έχουν το δικαίωμα για σένα ναι μου λένε τα στήθια μου να καίνε. Να τρέχω σαν τρελή για να σε βρω, να λιώνω να πονώ, να λαχταρώ. Να με περιφρονούνε μαζί σου σαν με δούνε. Να λένε ότι είμαι αμαρτωλή, που λιώνω στο δικό σου το φιλί. Αγάπη αμαρτία από τη θεϊκή αγγελική φωνή της Τζένις Βάνου. Αγαπητοί φίλοι, καλημέρα. Καλημέρα Ελλάδα. Καλησπέρα, καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Μπόκερ τόβ Ισραηλιαφά. Είμαστε στο Λος Άντζελες και εκπέμπουμε από το ραδιοφωνικό σταθμό του Μίστερ Σαούλ, LA Greek Hebrew Radio. Το όνομά μου είναι Σοφιάνα Βεράκη, είμαι καλλιτέχνης και η εκπομπή μου ονομάζεται Greek Voice. Σήμερα, κυρίες και κύριοι, θα παρουσιάσω τη βιογραφία της σημαντικότερης ερμηνεύτριας του ελληνικού τραγουδιού, την αγαπημένη μας αείμνηστη Τζένι Βάνου. Η Τζένι Βάνου γεννήθηκε στην πλατεία Αττικής το 1939 και πέθανε στις 5 Φεβρουαρίου του 2014. Δεν εκτίμησε ποτέ όσο θα έπρεπε τη χρυσόσκονη που την έλουσε ο Θεός. Γεννήθηκα κάπου κοντά στην πλατεία Αμερικής, αλλά μεγάλωσα με τη γιαγιά μου στον Βύρονα. Είμαι παιδί χωρισμένων γονιών. Αυτό με επηρίασε πολύ, γιατί από 2 χρονών μου απαγόρευαν να βλέπω τη μητέρα μου. Είχε βγει το διαζύγιο εις βάρος της και οπότε προσπάθησαν να μην δω τη μητέρα μου. Υπήρχαν σκηνές βαρβαρότητας και απείρου κάλους. Αυτή η εικόνα να την πετάνε έξω ενώ ερχόταν για μένα με στιγμάτισε πάρα πολύ. Στα 8 μου χρόνια ο πατέρας μου ξαναπαντρεύτηκε και μετακομίσαμε στο Μοσχάτο. Δεν ήταν η ζωή που ήθελα, αλλά μου επιτράπη να βλέπω τη μητέρα μου μια φορά το μήνα. Μέχρι που στα 14 μου χρόνια έκανα απόπειρα αυτοκτονίας.
Μετά από αυτό, η στάση του πατέρα μου έγινε λίγο ελαστικότερη και την έβλεπα πιο συχνά. Την πρώτη φορά που διαγωνιζόταν τραγούδι μου στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης, ο Δημήτρης Χόρν, που ήταν μέλος της Επιτροπής, ψήφισε Τζένι Βάνου. Όταν η διευθύντρια του μουσικού προγράμματος του είπε «Τάκη, τραγούδια ψηφίζουμε», εκείνος απάντησε «Μα δεν έχετε καταλάβει ακόμα ότι τα επόμενα 50 χρόνια θα απολαμβάνουμε τη φωνή της Τζένις Βάνου». Όταν με άκουσε να τραγουδάω ο δημοσιογράφος Γιώργος Κολοκοτρώνης, με πήγε στα ραδιοφωνικά κυριακάτικα πρωινά που έκανε ο Οικονομίδης με το Μίμι Πλέσα και τη Ρένα Ντόρ. Ο Πλέσας, αφού με άκουσε, μου είπε «Ανασφυλίτητα έχεις αξία». Μου πρότεινε να περάσω ακρόαση για να με προσβάλλουν στην κρατική ραδιοφωνία ως τραγουδίστρια. Κυρίες και κύριοι, να απολαύσουμε μια μεγάλη επιτυχία της Τζένις Βάνου. Σ' αγαπώ. Στα μάτια σου λάμπουν, στα μάτια σου τα αστέρια, και με στα χέρια μου τα χέρια σου δυο τρομαγμένα περιστέρια. Και με στα χέρια μου τα χέρια σου δυο τρομαγμένα περιστέρια. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Η αγάπη αυτή με πεθαίνει. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Η αγάπη αυτή μ' αναστέλνει. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Η αγάπη αυτή με πεθαίνει. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Η αγάπη αυτή μ' αναστέλνει. Στα βλεφάρα σου η μέρα γερνεί. Μια λέξη σου μου δίνει τη ζωή και μια σου λέξη μου την παίρνει. Μεγαλείο η φωνή τη. Μια λέξη σου μου δίνει τη ζωή και μια σου λέξη μου την παίρνει. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Η αγάπη αυτή με πεθαίνει. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Η αγάπη αυτή μ' ανασταίνει. Τζένι Βάνου, η μοναδική. Αγαπητοί φίλοι, εκπέμπουμε από το ραδιοφωνικό σταθμό του Mr. Saul, LA Greek Hebrew Radio. Επιστροφή στη βιογραφία της σπουδαίας τραγουδίστριας Τζένι Βάνου. «Έτσι έκανα τα χαρτιά μου», είπε, «με τις πλάτες της μάνας μου, κρυφά από τον πατέρα μου, γιατί ακόμα πήγαινα σχολείο και το όνειρό του ήταν να μπω στο πανεπιστήμιο». Στην ακρόαση με συνόδευσε ο Γεράσιμος Λαβράνος. Αυτός ήταν που μου έδωσε και το ψευδόνυμό μου. Πέρασα τις εξετάσεις και για μια δοκιμαστική περίοδο τραγουδούσαμε συνοδεία στο πιάνο
τον μεγάλο Κώστα Γιαννίδη. Μετά από λίγο μπήκα στη μεγάλη ορχήστρα με τον Μπλέσα, που μου είχε τρομερή αδυναμία και με πίστεψε πολύ. Είπα δικά του τραγούδια, αλλά και όλων των αναγνωρισμένων συνθετών, όπως ο Μουζάκης, ο Μωράκης, ο Καπνίσης και άλλοι πολλοί. Κάθε εβδομάδα γινόταν μια νέα εγγραφή με τραγουδιστές που εκείνοι διάλεγαν. Το 80% των τραγουδιών του Πλέσα τα τραγούδισα εγώ και επειδή δεν είχα δισκογραφία, τα έντυπα αναρωτιόντουσαν ποια είμαι. Ήμουν γνωστή μόνο από τη φωνή μου. Κύλησαν 8 μήνες χωρίς να πάρει είδηση ο πατέρας μου, μέχρι που ένα βράδυ γυρνώντας από το φροντιστήριο, βρήκα την πόρτα κλειδωμένη και μια βαλίτσα με τα πράγματά μου απ' έξω. Την πρώτη φορά που διαγωνιζόταν τραγούδι μου στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης, ο Δημήτρης Χόρν, που ήταν μέλος της Επιτροπής, ψήφισε πάλι Τζένι Βάνου. Σε ένα από τα κυριακάτικα πρωινά του Ρεξ ήρθε να με δει ο πατέρας μου με την αδελφή μου. Ήταν αρχιεργάτης σε πιεστήρια μιας εφημερίδας και άκουγε από τους κουτσομπόλιδες, δημοσιογράφους που δεν ήξεραν ότι ήταν πατέρας μου. Πόσο βράχος ηθικής ήμουνα. Θα ακούσουμε μια μεγάλη επιτυχία της αγαπημένης μας τραγουδίστριας Τζένι Βάνου. Αγόρι μου.
ευχαριστούμε, Τζενιβάνου, αείμνηστη αγαπημένη μας. Ο Θεός χάρισε σε όλους μας το πράσινο, τη θάλασσα και όλα τα καλά, αλλά τη φωνή τη χάρισε στη Τζενιβάνου. Κυρίες και κύριοι, είμαστε Λος Άντζελες και εκπέμπουμε από το ραδιοφωνικό σταθμό του Mr. Saul, LA Greek Hebrew Radio. Επιστροφή στη βιογραφία της σπουδαίας τραγουδίστριας Τζενιβάνου. Ένα προσόν μου ήταν ότι δεν ήξερα από μουσική, αλλά είχα τρομερή μουσικότητα και μάθαινα πάρα πολύ γρήγορα. Όταν ορφάνεψε η θέση της Μούσχουρη στο τζάκι της πλατείας Ριγίλης, με κάλεσαν να την αντικαταστήσω. Έγινε τέτοιος χαμός που τελικά έμεινα 2 μήνες. Εκεί ήρθαν και μου πρότειναν συνεργασία ο Μανώλης Χιώτης με τη Μέρι Λίντα για τη σπηλιά του Παρασκευά. Άλλου είδους σούσουρο ήταν όλοι οι καλλιτέχνες, ώσπου μετά από μια ψευτοπαραξήγηση πήρα το ένα και μοναδικό μου ρούχο και έφυγα. Το επόμενο κιόλας βράδυ τραγουδούσα στην Εράιδα. Εκεί έμεινα από το καλοκαίρι του 1961 μέχρι το 1969, όπου έφυγαν για την Αμερική. Ήταν το καλύτερο καλοκαιρινό μαγαζί και έτσι τον χειμώνα εμφανιζόμουν στα αντίστοιχα χειμερινά. Παλιά Αθήνα, Βράχος, το Κάστρο. Το πρώτο μου σουξέ ήταν το 1962-1963 με το «Αν σε αρνηθώ αγάπη μου». Το 1964 παράλληλα με την Εράιδα εμφανιζόμουν στο θέατρο με τον Γιώργο Μουζάκη, ο οποίος μου έγραψε τη Σκλάβα και το «Θέλω κοντά σου να μείνω». Δεν έκανα κάτι 38 μέχρι το 1969 που με κάλεσε ο Φίνος. Ο Νίκος Μαμαγκάκης αρνούσε να του παραδώσει τη μουσική για την ταινία «Λεωφόρος του Μίσους», γιατί η τραγουδίστριά του δεν μπορούσε να το βγάλει. Πάω εγώ, το μαθαίνω, το ηχογραφώ, παίρνω 350 δραχμές και φεύγω. Βγαίνει η ταινία, γίνεται χαμός και εγώ δεν έχω πάρει είδηση. Ήμουν τότε στην εταιρεία Βεντέτα της πόλη Πάνου και με παίρνει ο άντρας της, ο Στέλιος Πελαγίδης, και μου λέει «Έχουν σπάσει τα τηλέφωνα. Ποιο είναι αυτό που λέει «Ο ήλιος βγαίνει μέσα από τα μάτια σου»?» Η μοναδική Τζενιβάνου. Θα απολαύσουμε ακόμα μια μεγάλη επιτυχία. Χίλιες βραδιές. Χίλιες βραδιές θα μ' αρνηθείς, χίλιες θα με ζητήσεις. Κι όπου κι αν πας κι όπου σταθείς, όσο κι αν θες να μ' αρνηθείς, θα θυμηθείς τον ερωτά που ζήσαμε και θα με νοσταλγήσεις. Χίλιες βραδιές θα μ' αρνηθείς, χίλιες θα με ζητήσεις. Χίλιες βραδιές θα μ' αρνηθείς, χίλιες θα με ζητήσεις. Το φωνάζω, Τζενάρα μου, θεά μου. Έφυγες, αλλά είσαι εδώ πάντα με τα τραγούδια σου και την αξεπέραστη φωνή σου, Τζενάρα μας. Αθάνατη. Χίλιες βραδιές θα προσπαθείς το παρελθόν να σβήσεις. Μα όταν θα έρθει μια βραδιά να σε τυλίξει μόνα
θυμηθείς για τη δική μου συντρόφια. Κυρίες και κύριοι, Τζένι Βάνου, ο αναστεναγμός σου έφτασε από τα σύννεφα πιο πάνω. Τραγουδάρα και φωνάρας, κυρίες και κύριοι. Συνεχίζουμε τη βιογραφία. Του απαντώ, μπας και είναι από την ταινία. Είχα ξεχάσει και τα λόγια. Πήρα τη μήτρα από το Φίνο και με ειδική επεξεργασία στο Παρίσι το κυκλοφόρησε. Με παίρνει μια μέρα ο Τάκης Λαμπρόπουλος της Κολόμπια και μου λέει «Κορίτσι μου, έκανες τη ζωή σου, σε θέλει ο Χατζηδάκης». Μόλις το άκουσα διαλύθηκα. Ο Χατζηδάκης με συγκλώνησε, αλλά ήταν σε μόνιμη αντιπαρέθεση με τον Μπλέσσα. Λέω «Ρε Τάκη, ο Μίμης με έβγαλε, πώς θα του κάνω εγώ αυτό». Πολλά χρόνια αργότερα τον συνάντησα στην Αμερική. Μου είπε «Λυπάμαι, είσαι πολύ ανόητη. Έχασες την ευκαιρία της ζωής σου, γιατί εγώ ποτέ πια δεν θα σου δώσω τραγούδια μου». Και έμεινα με τη μεγάλη πίκρα ότι δεν θα τραγουδούσα Χατζηδάκη. Αλλά μπορεί να τα είχα πει, να χαλούσε ο κόσμος και εγώ να μην κοιμόμουν το βράδυ. Η μόνη που έχω ζητήσει βοήθεια στη ζωή μου είναι η μάνα μου και ο Θεός. Σεβάστηκα και αγάπησα τον εαυτό μου, πάντα ένα σκαλοπάτι πιο κάτω. Δεν εκτίμησα τη χρυσόσκονη που με έλουσε ο Θεός. Μετανιώνω που δεν έκανα λεφτά, γιατί στην ηλικία μου η μόνη μου προοπτική πια είναι να κάνω αύριο καλύτερο μουσακά και να ψωνίσω κάτι στο εγγόνι μου. Αλλά και τώρα να ξεκινούσα, πάλι τα ίδια λάθη θα έκανα. Είναι θέμα χαρακτήρα. Η μόνη που έχω ζητήσει βοήθεια, και πάλι το λέω, είναι η μητέρα μου και ο Θεός. Να ακούσουμε ένα πολύ ωραίο τραγούδι, «Τα ξέχαστα», της Τζένις Βάνου. Έλα. Μέσα στο όνειρό μου, χτύπημα στο τηλέφωνο μου, έστω σαν θύμιση πηγή. Έλα, έλα, έστω σαν ζάλι στο πιωτό μου, φοβάμαι για τον εαυτό μου. Όσοι αγαπούν νιώθουν μικροί. Ευχαριστούμε φίλοι μου. Η κυρία Μαρία είναι μαζί μας. Angel Κούρκουλου, Μάνος Βλαστός, Μαρία Τσιφοτζίου, Ανδρέας Σπύρου,
άλλη πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άννα, την πιάστηκε η Ερμηνεία. Τραγούδι που θα μείνει στην ιστορία. Έστω και μέσα στο όνειρό μου, χτύπημα στο τηλέφωνο μου. Έστω σαν θύμηση πικρή. Τζενιβάνα, κυρίες και κύριοι. Έφυγες, αλλά θα είσαι εδώ για πάντα με τα τραγούδια σου. Αξεπέραστη η φωνή σου, Τζενάρα. Είμαστε Λος Άντζελες και εκπέμπουμε από το ραδιοφωνικό σταθμό του Mr. Saul, LA Greek Hebrew Radio. Συνεχίζουμε επιστροφή στη βιογραφία της σπουδαίας τραγουδίστριας Τζένι Βάνου. Παντρεύτηκα το 1964 γιατί όλη μου η έννοια ήταν να κάνω παιδιά και οικογένεια. Δυστυχώς, ήμουν από τις γυναίκες που κακοποιήθηκαν πάρα πολύ στο γάμο τους. Από τον φόβο μου δεν έβλεπα τι γινόταν γύρω μου. Έκανα τον γιο μου και φύγαμε οικογενειακώς το 1969 για την Αμερική. Εκεί έκανα ένα πενταετές συμβόλαιο με ελληνοαμερικανική δισκογραφική εταιρεία και εμφανιζόμουν στον Μολφέτα, το καλύτερο ελληνικό μαγαζί της Νέας Υόρκης. Αλλά τη ζωή της Αμερικής δεν την άντεχα. Έμεινα και έγκυος στην κόρη μου και είπα «Σκοτώστε με, αλλά δεν γίνεται να μείνω». Μετά επέστρεψα το 1971, χώρισα με τον άντρα μου και έμεινα με τα δυο μου παιδιά χωρίς καμιά βοήθεια. Του πλήρωνα και τα χρέη για να μην έχουν τα παιδιά μου πατέρα στη φυλακή. Άνεργη και χωρίς εταιρεία, βλέπω τον Βοσκόπουλο στον δρόμο και του λέω τα χάλια μου. Με παίρνει στη Μήνος και μου γράφει δύο λαϊκά τραγούδια, «Το αγόρι μου» και «Το σε παρακαλώ, σήκω και φύγε». Εκεί χτύπησα φλέβα χρυσού στην κυριολεξία, παρόλο που προερχόμουν από το ελαφρύ. Τότε είναι που με τον Μπλέσσα κάνω το τραγούδι «Σε βλέπω στο ποτήρι μου». Και το 1984 παίρνω χρυσό δίσκο με το «Τρένο της ζωής» του Μουσαφίρη. Στη Μήνος έμεινα από το 1972 μέχρι το 1988, οπότε σταμάτησα να έχω τη δημοσιότητα που είχα. Άρχισα να εμφανίζομαι σε δεύτερα μαγαζιά, γιατί έπρεπε να βγάλω το μεροκάματο. Στην αγωνία μου να εξασφαλίσω δουλειά, υπέγραφα με όποιον ερχόταν πρώτος και πάντα με λίγα λεφτά. Μετά έπεφταν άλλες 5 προτάσεις, πολύ καλύτερες. Αυτό με πίκραινε τις νύχτες. Δεν κοιμόμουνα. Περπατούσα μέσα στο σπίτι. Τρελαινόμουν, αλλά στο τέλος τα κατάπια. «Δεν πειράζει», έλεγα. «Μέσα μου εσύ ξέρεις ποια είσαι». Κυρίες και κύριοι, να ακούσουμε ένα υπέροχο τραγούδι. «Σε βλέπω στο ποτήρι μου». Σε βλέπω στο ποτήρι μου. Όταν τελειώσει το πιανό, δεν ξέρω τι θα γίνω. Σαν να κουρδιστώ ρολόι που δεν παίρνει πια στροφή.
στο μυαλό μου έχει μείνει στη δική σου τη μορφή. Σε βλέπω στο ποτήρι μου. Σε τρισιμίση και το νου μου βασανίζει η δική σου μνήμη. Σε βλέπω στο ποτήρι μου. Αγαπητοί φίλοι, η Τζένι Βάνου έχει μεγάλη φωνή. Πόνεσε στη ζωή και ό,τι τραγουδάει βγαίνει από τα βάθη της ψυχής της. Αγαπητοί φίλοι, στέλνω την αγάπη μου σε όλους που μας ακούτε και εύχομαι να είστε καλά. Εκπέμπουμε από το ραδιοφωνικό σταθμό του Mr. Saul, LA Greek Hebrew Radio. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη. Καλή συνέχεια. Αγάπη. Αγάπη σε όλο τον κόσμο. Τον Ταραμπά. Γεια σας. Η σκλάβα με την Τζένι Βάνου κλείνουμε. Κορυφαία φωνή, είναι ιδιαίτερες και ξεπέραστες δυνατότητες. Υποκλίνομαι. Παιδί μου παράξενο, παιδί μου περίεργο, παιδί μου ωραίο. Τυχαία σε γνώρισα, τυχαία σ' αγάπησα, γιατί ήταν μοιραίο. Παιδί μου αλλιώτικο, παιδί μου απίθανο, καρδιά μου μεγάλη. Τα πάντα χαλάλη σου, χαλάλη τα δάκρυα κι οι πίκρες χαλάλη. Δεν ξέρω που πάω, δεν ξέρω τι κάνω και τι θα απογίνω. Η σκλάβα σου ήμουν, η σκλάβα σου είμαι και σκλάβα θα μείνω. Φιλιά στη Θεσσαλονίκη, ευχαριστούμε. Καλησπέρα από Καλιφόρνια, από Αθήνα. Παιδί μου παράξενο, παιδί μου περίεργο, παιδί μου ωραίο. Τυχαία σε γνώρισα, τυχαία σ' αγάπησα, γιατί ήταν μοιραίο. Παιδί μου αλλιώτικο, παιδί μου απίθανο, καρδιά μου με. Τα πάντα χαλάλη σου, χαλάλη τα δάκρυα κι οι πίκρες χαλάλη. Δεν ξέρω που πάω,
Δεν ξέρω τι κάνω και τι θα απογίνω. Η σκλάβα σου ήμουν, η σκλάβα σου είμαι και σκλάβα θα μείνω. Σε ακούω και με μαγεύεις. Σ' αγαπάμε. Φιλάκια, γεια σας.